Εικόνες δεκαετίας του 60 ξύπνησαν χθες στη Σιτία. 55χρονος τραυματίστηκε σοβαρά σε τροχαίο. Κλήθηκε το ΕΚΑΒ, όμως δεν υπήρχε διαθέσιμο ασθενοφόρο. Έτσι ζητήθηκε η συνδρομή της πυροσβεστικής. Οι πυροσβέστες έσπευσαν, αλλά τα οχήματά τους είναι ακατάλληλα για μεταφορά τραυματιών. Ευτυχώς από το σημείο περνούσε αγροτικό όχημα με καρότσα. Ανθρώπινο να μην έχει ένα ασθενοφόρο να σώσουμε έναν άνθρωπο αυτή τη στιγμή. Διότι να μην είμαστε μάω που λέμε εμείς, να είμαστε Ευρωπαίοι. Είναι πολύτιμη η ζωή. Ντρέπομαι που μόνο που τα ακούω. Αυτοί που είναι στα πράγματα δεν μπορούν να ξυπνήσουν, να δουν ότι είμαστε κι εμείς ανθρώποι και πρέπει να ζήσουμε. Δεν είναι η πρώτη φορά, καταγγέλουν οι κάτοικοι της Σιτίας, που τραυματίες και ασθενείς μεταφέρονται όπως στο νοσοκομείο, γεγονός που μπορεί να αποβεί μοιραίο για την κατάσταση της υγείας τους, αφού το ένα ασθενοφόρο δεν επαρκεί για να καλύψει τις ανάγκες. Τρέπεται μια επαρχία να μην έχει ένα ασθενοφόρο να εξυπηρετήσει ένα ασθενή. Και δύο πρέπει να έχουμε, όχι ένα. Και δύο, για να μπορεί να εξυπηρετηθεί ο κόσμος, να μην πεθαίνει. Η περιοχή, επειδή είναι απομακρυσμένα χωριά, όπως από τη Ζάκρο, σκεφτείτε να τύχει ένα περιστατικό δηλαδή στη Ζάκρο. Εμένα μου είχε τύχει προσωπικό περιστατικό με καρδιολογικό πρόβλημα ο σύζυγός μου, που ο Θεός ήθελε μόνο με θαύμα και επέζησε. Οι φόβοι όσων βιώνουν καθημερινά τα προβλήματα που υπάρχουν στο ΕΚΑΒ Κρήτης επιβεβαιώθηκαν με το χθεσινό τροχαίο. Λύση στο πρόβλημα που είναι γνωστό και έχει τονιστεί επανειλημμένος από μερίδα συνδικαλιστών δεν έχει βρεθεί. Η κραυγή αγωνίας τους δεν εισακούστηκε από τους εκάστοτε διευθυντές και υπεύθυνους τομέων. Στη Σιτία δεν καλύπτονται όλες οι βάρδιες όλα τα 8 ώρα, μένουν 8 ώρα κενά, που αναλόγως τώρα πώς βγαίνει το πρόγραμμα, ή θα είναι πρωί, ή θα είναι απόγευμα, ή θα είναι και νύχτα. Ενηλυμένως έχουμε ζητήσει στο να πάρθει προσωπικό. Πρέπει να σταματήσει αυτή η δικαιολογία στο θέμα του μνημονίου, τουλάχιστον για το ΕΚΑΒ. Στην Κρήτη TV έφτασε η αναλυτική κατάσταση των ελάχιστων ενεργών πληρωμάτων του ΕΚΑΒ Κρήτης, που έχει ως εξής: τομέας Χανίων 24, τομέας Αγίου Νικολάου 13, Ιεράπετρας 13, Ανογείων 6, Τζερμιάδο 8, Σιτίας 9. Κάποιοι από αυτούς αναφέρουν πληροφορίες είναι με απόσπαση από νοσοκομεία ή κέντρα υγείας, που σύντομα όμως οι συμβάσεις τους λήγουν. Επιπροσθέτως, σχεδόν όλα τα κέντρα υγείας της Κρήτης υπολειτουργούν σε βάρδιες ασθενοφόρων, οπότε το ΕΚΑΒ τα καλύπτει σε πολλές περιπτώσεις. Αυτό σημαίνει ότι με τις διακομιδές στα νοσοκομεία, οι περιοχές που καλύπτουν τα πληρώματα του ΕΚΑΒ μένουν ουσιαστικά ακάλυπτες. Το πρόβλημα δεν περιορίζεται μόνο στη Σιτία. Δραματικά εξελίσσεται η κατάσταση και με την αύξηση τώρα του τουρισμού, το καλοκαίρι είναι αδύνατο να βγει η δουλειά. Είναι το πρώτο καλοκαίρι που θα βγάλουμε με αυτή τη δύναμη τη δουλειά. Καλούμαστε να ανταποκριθούμε με τόσο λίγα άτομα. Επί 3 χρόνια μας ερχόταν ενίσχυση από την Αθήνα, πέρυσι δεν είχε έρθει, αλλά πέρυσι δουλεύαμε 30 άτομα. Τώρα φέτος είμαστε 24 άτομα έξω. Όπως καταγγέλει και ο πρόεδρος του Σωματείου Εργαζομένων Χανίων, το ΕΚΑΒ φέτος το καλοκαίρι, σε ό,τι αφορά την επάρκειά του σε προσωπικό, θα επιδιώξει να ανταποκριθεί σε ακραίες καταστάσεις. Και εκεί οι ασθενείς περιμένουν το ασθενοφόρο, αλλά λόγω του ότι είναι σε άλλο περιστατικό, πάνε στο νοσοκομείο με ιδιωτικό όχημα. Άσετε το ασθενοφόρο να πάρει ένα άρρωστο που έφερε τον πατέρα μου και να χαλάει στο δρόμο και να περιμένει ο άρρωστος να αποθάνει και μετά θα τον φέρνε. Στα Χανιά το 2011 στη μάχη για να σώσουν ανθρώπινες ζωές ρίχνονταν 4 ασθενοφόρα. Το 2012 και φέτος μόλις 2. Πάρα πολλά περιστατικά είναι που το ΕΚΑΒ δεν μπορεί να ανταποκριθεί. Φανταστείτε ότι ο γιος ο δικός μου είχε τρακάρει και επί 40 λεπτά δεν υπήρχε αυτοκίνητο διαθέσιμο να τον μεταφέρει. Μόνο μια σκεπή πάνω από το κεφάλι μας, ας πούμε, που και αυτά τα σίδερα έχουν φουσκώσει μέσα στην οικοδομή και είναι υποκατάρρευση το κτίριο. Το θέμα των αυτοκινήτων. Δουλεύουμε με αυτοκίνητα του 2004 της Ολυμπιάδας που έχουν υπερβεί πάρα πολύ τα χιλιόμετρά τους. Η κατάσταση επιδεινώνεται, καθώς και στα κέντρα υγείας της Καντάνου, του Βάμου και του Καστελίου καλύπτονται ελάχιστες βάρδιες εξαιτίας του ελάχιστου προσωπικού, με αποτέλεσμα να επιβαρύνονται τα ασθενοφόρα του ΕΚΑΒ. Δεν μπορούμε να στηριζόμαστε ότι θα φύγουν 10, θα έρθει ένας. Με αυτά τα γεγονότα δεν γίνεται. Και σε μια τουριστική περίοδο, στην οποία πολλαπλασιάζεται ο κόσμος, οι περιοχές και κυρίως ο βόρειος άξονας είναι γεμάτος από αυτοκίνητα που κινούνται με τους τουρίστες, από διάφορο προσωπικό, και δεν μπορούμε να δώσουμε λύση. Ήδη είχε προταθεί και φεύγανε άτομα από το Ηράκλειο και πηγαίνανε και καλύπτανε κάποιες βάρδιες στη Σιτία. Όσο επώδυνο είναι αυτό για τους διασώστες, να πηγαίνεις 2 ώρες διαδρομή, να κάνεις 8 ώρες και να έχεις άλλες 2 ώρες επιστροφή πίσω.
Πρόβλημα με έλλειψη προσωπικού, με αποτέλεσμα να μην βγαίνουν οι βάρδιες και ολόκληρες περιοχές που σφίζουν από ζωή να μένουν ακάλυπτες για πάνω από 8 ώρες, αντιμετωπίζουν ακόμη τα Ανόγια, η Ιεράπετρα και τον Τζερμιάδο.